Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θέλω να σας δείξω την πρώτη καλοκαιρινή ανάπτυξη σε κάποια φυτά. Θα κάνουμε μικρές δουλίτσες, κυρίως θα κόψουμε κάποια φυτά τα οποία έχουν γίνει λίγο ανεξέλεγκτα. Και στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω το νέο φυτό της συλλογής, το οποίο είναι το πρώτο φυτό από ένα γένος που δεν είχα και πλέον έχω. Λοιπόν, για πρώτη ανάπτυξη να σας δείξω λίγο εδώ πέρα τη χάνη. Βασικά το μωρό θέλω να δούμε, το οποίο έχει μεγαλώσει. Αν θυμάστε, σε προηγούμενο βίντεο σας είπα ότι δεν μου αρέσει που βγάζει μωρό, νόμιζα ότι θα μείνει το μητρικό φυτό μόνο του, αλλά παρατήρησα και από άλλους συλλέκτες ότι έτσι κάνει το συγκεκριμένο φυτό, βγάζει μωρά και γίνεται σαν μπουκέτο. Οπότε θα το αφήσουμε έτσι. Έχει ήδη αρχίσει και μεγαλώνει και το μητρικό έχει αρχίσει λίγο και ψιλομαζεύει από αυτή την πλευρά. Και εντάξει, απλά κάποια στιγμή θα αναγκαστώ να αλλάξω το κασπό, γιατί αν αρχίσει και βγάζει και άλλα μωρά δεν θα χωράνε πλέον εδώ πέρα μέσα. Δεν τρελαίνομαι για αυτό, αλλά θα υποταχθώ στη φύση. Το δεύτερο φυτό είναι εδώ πέρα το Adenium, το οποίο έχει αρχίσει και προσπαθεί να μεγαλώσει και να πάρει τα πάνω του. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Όχι, σκόνη. Νόμιζα ότι ήταν άκαρη. Σκόνη. Λοιπόν, ναι, εντάξει, το έχω βάλει δίπλα εδώ πέρα στην μπαλκονόπορτα. Μεγαλώνει μόνο του, δεν το έχω πειράξει καθόλου. Και χαίρομαι που δεν το σκότωσα και έχει ήδη την πρώτη του ανάπτυξη. Ελπίζω να μεγαλώσει και ελπίζω βασικά να παχύνει λίγο και όχι απλά μόνο να ψηλώσει. Ελπίζω να παχύνει λίγο και ο κεντρικός εδώ πέρα, το κεντρικό στέλεχος. Οπότε ναι, πάει καλά και αυτό, ευτυχώς. Γιατί δεν θα άντεχα, να πω την αλήθεια, άμα το είχα σκοτώσει που το έκοψα. Οπότε είμαι ευτυχισμένη γι' αυτό. Λοιπόν, θέλω να δείτε το καινούργιο φύλλο της στερελίτσιας που σιγά σιγά βγαίνει. Αναρωτιέμαι πραγματικά πόσο μεγάλο θα είναι και αν όντως θα ψηλώσει πιο πολύ από ό,τι έχει ψηλώσει το τελευταίο. Μια μικρή παρατήρηση σχετικά με την στερελίτσια. Τις τελευταίες εβδομάδες που έχει μεγαλώσει τόσο πολύ, έχει αρχίσει και γέρνει. Τώρα γέρνει προς αυτή την πλευρά και ακόμα και αν τη γυρίσουμε από την άλλη, σε λίγες μέρες πάλι θα ξαναέρθει προς τα εδώ. Στην αρχή δεν ήξερα γιατί το κάνει αυτό, νόμιζα ότι ήταν θέμα βάρους και είχα αρχίσει να αγχώνομαι λίγο σχετικά με το μέγεθος του κασπό. Αλλά εν τέλει συνειδητοποίησα ότι έτσι κάνουν οι στερελίτσιες, ξεκινάνε και γέρνουν μετά από ένα σημείο, ειδικά όταν είναι μέσα στο σπίτι. Οπότε θα ανεχτούμε το ότι θα πρέπει να τη γυρίζουμε κάθε 4 περίπου με 5 μέρες από την άλλη πλευρά, για να μην γύρει τελείως, γιατί δεν θα ήθελα να βγει και στραβό το καινούριο φύλλο. Οπότε αν έχετε στο μυαλό σας να πάρετε μια μεγάλη στερελίτσια ή να μεγαλώσετε μια στερελίτσια, να ξέρετε ότι μέσα στο σπίτι μάλλον θα αρχίσει κάποια στιγμή να γέρνει και θα θέλει συνέχεια γύρισμα. Οπότε ένα μικρό tip για αυτό. Και θέλω να σας δείξω την Black Diamond, η οποία απλά μια μέρα παρατήρησα ότι έχει σκάσει ένα κάρο καινούργια φύλλα. Δεν είμαι σίγουρη αν θα μπορέσετε να το δείτε εσείς από την κάμερα, θα σας βάλω όμως φωτογραφίες. Άμα δείτε το κέντρο σε κάθε φυτό, βγάζει καινούργια μωρά και μάλιστα πολλά. Δεν είναι ένα φύλλο, είναι σαν να βγάζει ολόκληρο μπουκετάκι. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, ελπίζω μόνο, γιατί τώρα προς το παρόν έτσι όπως τα βλέπω έχουν πολύ ανοιχτό χρώμα, ενώ η Black Diamond είναι πιο σκούρα ποικιλία. Ελπίζω μόνο να σκουρίνουνε, δηλαδή δεν ξέρω αν αργότερα παίρνουν αυτό το σκούρο χρώμα, θα το δούμε. Αλλά είμαι πολύ ενθουσιασμένη που και τα 3 φυτά ταυτόχρονα πετάνε μέσα και πετάνε και πολλά φύλλα, όχι μόνο ένα. Θα σας βάλω φωτογραφίες να δείτε, γιατί ναι, δεν νομίζω ότι μπορείτε να το δείτε τώρα
από το βίντεο. Και επίσης είναι ένα φυτό που πρέπει οπωσδήποτε να μεταφυτεύσουμε και να το βάλουμε μέσα στο κασπό, που νομίζω ότι μάλλον σε αυτό το κασπό θα το βάλουμε, αλλά δεν είμαι ακόμα και απολύτως σίγουρη. Οπότε πάρα πολύ ανάπτυξη και από εδώ πέρα. Και τελευταία ανάπτυξη, έβγαλε και άλλο φύλλο. Είναι αυτό εδώ πέρα, σας είχα δείξει αυτό. Και τώρα έβγαλε και αυτό, έχει ψηλώσει ήδη και ετοιμάζει τώρα ίσα ίσα να σκάσει το αμέσως επόμενο. Ξέρω ότι φαίνεται λίγο στραβό γιατί από εδώ πέρα είναι το φως. Τι είναι αυτό? Τίποτα. Γιατί από εδώ πέρα έρχεται το φως, συγκεκριμένα από εδώ κάτω, οπότε για αυτό το φυτό μεγαλώνει προς τα εκεί. Δεν με πειράζει γιατί θέλω να γίνει δυνατό σε αυτό το σημείο, έτσι ώστε μετά όταν αρχίσει και μεγαλώνει, ίσως να μπορέσω κάπως να το πιάσω στον τοίχο. Μια ιδέα τώρα, ας πούμε. Γιατί έτσι κι αλλιώς μετά από ένα σημείο πάλι δεν θα αντέχει το βάρος. Το θυμάστε, το φυτό έσπασε από το βάρος επειδή είχε ψηλώσει. Πάλι μετά από ένα σημείο δεν θα αντέχει το βάρος, οπότε θα πρέπει από κάπου να κρατιέται. Σκέφτομαι λοιπόν, έτσι όπως θα μεγαλώσει, να το πιάσω κάποια στιγμή από τον τοίχο, γιατί είναι στο πάνω μέρος της βιβλιοθήκης, και να το πάω κάπως έτσι από εκεί. Έχω δει να το κάνουνε στο συγκεκριμένο φυτό, να το πιάνουν έτσι από το τοίχο και να κρέμεται, οπότε ήταν κάπως έτσι είναι η σκέψη. Νομίζω θα το καταφέρω και ελπίζω ότι θα μεγαλώσει και έτσι το φυτό ώστε να το καταφέρω. Πάρα πολύ ενθουσιασμένη για όλο αυτό γενικά, αλλά όπως σας είπα και την τελευταία φορά που σας έδειξα αυτό το φύλλο, πάρα πολύ νερό. Θέλει πάρα πολύ νερό, ήδη, το πότισα χθες και είναι έστεγνο, οπότε θέλει πάρα πολύ νερό. Και πάμε να ξεκινήσουμε τις δουλειές, γιατί έχουμε δρόμο. Λοιπόν, θα κόψουμε το μάικανς. Γιατί θα σας βάλω βίντεο τώρα εδώ πέρα δίπλα και θα καταλάβετε γιατί σέρνεται στο πάτωμα. Και δεν μπορώ να το έχω να σέρνεται στο πάτωμα πλέον. Δεν μπορώ καν αυτή τη στιγμή να σας δείξω πώς έχει φτάσει εδώ πέρα. Αυτό όμως που θέλω να κάνω πριν ξεκινήσω να κόβω, θυμάστε που είχαμε βάλει τα κομμένα που ήταν στο νερό. Πρέπει να βγάλουμε τώρα ό,τι δεν έχει καταφέρει να επιβιώσει. Αυτά λοιπόν πρέπει να βγούνε. Έλα εδώ. Γιατί καλό θα ήταν να μην μείνουν γενικά μέσα ότι δεν τα πάει καλά. Οπότε βγάζω τυχόν ριζάκια που έχουν εξεραθεί. Ας πούμε αυτό θα βγει όλο. Γιατί ναι μεν έχει... Όχι, ψέματα, δεν έχει. Η ρίζα είναι χάλια. Λοιπόν, αυτό ξεράθηκε. Αυτό κάτι βγάζει. Έτσι ρε παιδάκι μου, για να είναι κάπως καθαρό. Βγάζω ξερές ρίζες. Τι είναι αυτό? Αυτό. Ξέρει ρίζα. Όχι. Δεν είναι ξέρει ρίζα, απλά έχει βγει στην επιφάνεια. Τη βάλω μέσα. Νομίζω πως είμαστε κομπλέ.
food τώρα η ρίζα, να τη. Okay. Ναι, οκ, δεν πιάσανε όλα. Ψιλοαναμενόμενο. Αλλά είναι εδώ πέρα κάποια τα οποία είναι μια χαρά. Οπότε θα συνεχίσουμε με αυτά. Λοιπόν, να βρω λίγο το πιο μεγάλο τώρα. Μην το σπάσουμε κιόλας. Λοιπόν, αυτά τα δύο είναι τα πιο μεγάλα. Δεν θα το λυπηθώ και ιδιαίτερα, να πω την αλήθεια. Θα κόψω απλά. Έχω ήδη εδώ πέρα έτοιμο το νερό. Και θα το κοντίνουμε κάπως. Για να του δώσουμε και λίγο boost να βγάλει καλές ρίζες. Οπότε... πολύ πράγμα. Το έκοψα σχεδόν στο σημείο που είναι και τα άλλα. Και βλέπω για κάτι ωραίες ριζούλες εδώ πέρα, εναέριες, οπότε θα πιάσουνε, πιστεύω, στο νερό. Όπως βλέπουμε έχει πολύ μεγάλα μεσογονάτια διαστήματα, γιατί το φυτό ψάχνει περισσότερο φως. Φαίνεται εδώ πέρα, γιατί κυλιόταν στο πάτωμα, δηλαδή πού να βρει φως στο πάτωμα. Η κορυφή δεν θα επιβιώσει, οπότε δεν θα μπω στη διαδικασία. Και κατευθείαν στο νερό. Βγάζω οτιδήποτε είναι ξερό. Αυτό, ας πούμε, έχει ριζάκι μεγάλο. Εδώ ένα ξερό ριζάκι και δύο μεγάλα. Ωραία. Έλα.
Τώρα αυτά δεν έχουν ριζάκια και τα βλέπω και λίγο ξερά τα ριζάκια. Ίσως να μην κάνουν κάτι, αλλά ίσως και να πάρουν τα πάνω τους μέσα στο νερό. Να, εδώ πέρα βλέπω οφθαλμό, οπότε κάτι μπορεί να γίνει. Άμα θέλετε ένα φυτό που να μεγαλώνει πάρα πολύ γρήγορα, σας έχω ξαναπεί ότι το Mycans είναι πολύ ωραίο κομμάτι μέσα στη συλλογή, γιατί έχει ωραία χρώματα, τα φύλλα έχουν έτσι ωραία υφή, είναι πιο βελουτέ. Και την κορυφή δεν θα την κρατήσω. Οπότε να τα βάλουμε όλα στο νερό. Ωραία. Πολύ πράγμα. Και όπως έχουμε ξαναπεί, το νερό δεν θρέφει τα φυτά. Τα μωρά αυτά χρειάζονται οπωσδήποτε λίπασμα υγρό για να μπορέσουν να έχουν φαγητό και να μεγαλώσουν. Οπότε, έχω εδώ πέρα, έχω λίγο. Οπότε κατευθείαν θα μου πιάσει λίγο το οξυζενέ. Εκεί είναι. Ναι, εκεί δεν είναι. Αυτό. Και πολύ λίγο, πολύ λίγο, ίσα ίσα, ούτε καν το καπάκι, το πολύ έβαλα. Οξυζένα. Για να έχουν οξυγόνο οι ρίζες.
Κουνάμε λίγο. Και τελειώσαμε με το Maekans. Ελπίζω πως όλα θα πάνε καλά, γιατί ήδη κάποια έχουν έτσι ριζάκια. Οπότε θα το παρακολουθούμε και αργότερα θα τα κάνουμε δωράκια αυτά. Ξέρω ήδη που θα πάνε. Οπότε αυτά. Και να χαλαρώσει και λίγο το δικό μας φυτό, να δώσει λίγο έτσι βάση προς τα εδώ. Ίσως χρειαστεί στο τέλος του καλοκαιριού να το ξανακόψουμε. Γιατί το βλέπω ότι δίνει. Οπότε κάπως έτσι να μπορούμε να το κουμαντάρουμε. Να κάνουμε λίγο εδώ πέρα το lemon lime, το φιλόδεντρο. Ένα από τα κομμένα, δεν έπιασε. Ούτε εσύ. Ούτε εσύ. Όχι, ξεράθηκε. Αφού τους έριχνα πολύ νερό. Όχι. It's okay. Λοιπόν, τα υπόλοιπα τα βλέπω καλά. Λίγο να το κόψουμε και αυτό, γιατί και αυτό μεγαλώνει έτσι και δεν μου πολύ αρέσει έτσι πως γίνεται. Πάλι μακραίνει πάρα πολύ, γιατί και αυτό το καψερό μάλλον δεν έχει το φως που χρειάζεται, αλλά δεν πειράζει. Οπότε θα κόψουμε αυτά τα δύο τα μεγάλα. Και θα τα κόψω αρκετά, νομίζω. Κάνω ένα δυναμικό. Σόλτο. Ένα. Λοιπόν. Εσύ. Το έχω ξανακόψει αυτό. Όχι. Δεν το έχω ξανακόψει. Ήρθε η ώρα. Το κόψω πολύ αυτό. Για να μεγαλώσουν τα φύλλα. Εδώ. Τι συμβαίνει? Αυτό είναι το μεγάλο φύλλο εδώ πέρα. Και αυτό θα το κόψω. Θα κόψω και αυτό αρκετά. Και θα κόψουμε και αυτό. Εντάξει, γιατί δεν μπορώ να βρω. Πού τα έχω ξανακόψει? Να το. Να. Ωραία. Λοιπόν. Θα κόψουμε και αυτό. Και αυτό κοντά θα το κόψουμε. Καμία σχέση. Αυτό θα το αφήσω που έχει το μεγάλο φύλλο να προχωρήσει. Λοιπόν, εδώ δεν έχω βάλει νερό, θα το βάλω μετά νερό. Για να δούμε. Αυτά έχουν μικρά μεσογονάτια. Αυτό το φύλλο δεν μ' αρέσει. Και εδώ κάπου αρχίζουν τα μεγάλα. Δηλαδή τώρα αυτό είναι too much.
Και το τελευταίο, την κορυφή θα την αφήσουμε, πετάξουμε. Αλλά δείτε τι ωραίο χρωματάκι, έτσι βγαίνουν τα lemon lime, ροζ, πορτοκαλί και μετά γίνονται κυτρινοπράσινα. Και θα κρατήσουμε και αυτό το μικρό. Δείτε, είναι σχεδόν άσπρο. Και τελευταίο, εδώ έχει μεγάλες ρίζες. Πιάσει αυτό. Λοιπόν, μπορεί και να είμαστε στάσει μια κούπα και η πλάκα είναι ότι δεν έχω άλλη κούπα αυτή τη στιγμή. Αλλά κάτι θα βρω να κάνω. Μισό λεπτό να βάλω νερό. Λοιπόν, πολύ λίγο. Και λίγο τέτοιο λίπασμα. Άδεια στο μπουκαλάκι. Έχω ένα ολόκληρο μπουκάλι εντωμεταξύ μέσα, αλλά προτιμώ να το βάζω το λίπασμα στο σταγονόμετρο. Πω και βρωμάει αυτό το λίπασμα. Λοιπόν, κατευθείαν μέσα. Το θέμα είναι όλα να κουμπάνε μέσα στο νερό, κανονικά. Η αλήθεια είναι ότι έτσι πως είναι και τα φύλλα, ο προσανατολισμός μάλλον των φύλλων, βοηθάει. Και βοηθάει και για να
μένουν τα φύλλα έξω από το νερό. Αυτό, ας πούμε, δεν θα καταφέρει να κάτσει. Χωρέσουνε. Κάπως θα πρέπει να τα χωρέσω. Τώρα αυτό. Ανάποδα. Και τελευταίο μάλλον. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Θα ανακατέψω και λίγο να πάει παντού το λίπασμα. Οπότε είναι έτοιμα και αυτά. Θα τους δώσουμε τώρα χρόνο να βγάλουν σιγά σιγά τις ρίζες τους. Και επίσης και αυτά αργότερα μάλλον θα πάνε σε φύλλους. Και τώρα για το τέλος, να σας δείξω το καινούργιο μέλος της συλλογής και το πρώτο μου ανθούριο, γιατί δεν έχω άλλο ανθούριο. Είναι αυτό το ανθούριο Βαροσκουεάνουμ, που αλλιώς αν δεν κάνω λάθος λέγεται Βασίλισσα ανθούριο, Queen Anthurium, κάπως έτσι. Είναι πάρα πολύ μωρό, είναι πάρα πολύ μικρό. Κάνει τεράστια φύλλα κανονικά αν όλα πάνε καλά και αν έχει ό,τι χρειάζεται. Έχω κάποιες ιδέες για αυτό το φυτό. Προς το παρόν θα μείνει στο μικρό του αυτό γλαστράκι μέχρι λίγο να εγκληματιστεί στο σπίτι. Και δεν θα σας πω τώρα τι σκέφτομαι, αλλά ναι, έχω μια συγκεκριμένη ιδέα μάλλον για το συγκεκριμένο φυτό. Είμαι πολύ χαρούμενη που έχω πάρει το πρώτο μου ανθούριο, γιατί δεν μου αρέσουν πολύ τα ανθούρια, ειδικά αυτά τα με το σχήμα καρδιάς τέλος πάντων, που είναι άπειρα και έχουν βγει και υβρίδια και. Αλλά μου αρέσουν τα ανθούρια τα οποία έχουν πιο μακρόστενα φύλλα και αυτό είναι ένα από αυτά και χάρηκα πάρα πολύ που το πήρα και το έχω πλέον στην συλλογή, όπου μαζί με αυτό αυτή τη στιγμή η συλλογή έχει 50 διαφορετικά είδη φυτών και νομίζω πως είναι ένας αρκετά έτσι σημαντικός αριθμός και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Οπότε αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Ελπίζω να σας κράτησα και εγώ καλή παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!